Γεια σας για ακόμα μια φορά από εδώ, από την ψηφιακή φωλέα. Σήμερα έχω πάλι μια πολύ όμορφη παρέα, απρόσμενα και πάλι. Ήρθανε να με δούνε δύο καλά μου φιλαράκια, πιο μικροί από μένα, αλλά τους αγαπάω πολύ και τους δύο. Ο Φώτης ο Ηλιάδης θα μας παίξει και καχόν, πολύ καλός μου φίλος, πάνω από 10 χρόνια. Πολύ καλό παιδί και πολύ καλός μου φίλος, ψυχούλα, τον αγαπάω πολύ. Και ο Σταύρος ο Πεσηρίδης. Σου Γιάννη. Πάνω από 25 χρόνια παιδί δικό μου. Εντάξει, το παραλές δεν είναι 25. Γεια σας. Είναι, πώς είμαι 33 χρονών. Σε ξέρω από γατάκι. Όντως, ναι, είναι τελικά. Είναι. Δεν είναι. Είναι ένα παιδί που το αγαπάω πολύ. Είναι από εδώ, από τους πύργους Εωδέας, τον Λεμαΐδα. Και ο Φώτης είναι από εδώ από το χωριό μου το Βράστιο. Και βρεθήκαμε σήμερα, κοιτάμε λίγα τραγούδια, καινούρια και είναι αυτά τα παιδιά. Και μέσα σε όλο αυτό παίξαμε ένα διπάτη, μας άρεσε και θέλουμε να σας το παίξουμε και να το ακούσετε κι εσείς. Δεν ξέρω αν θέλουν τα παιδιά να πούμε δύο λόγια. Για τον Γιάννη τι να πω, τα καλύτερα από όλα αυτά τα χρόνια, από τα αναλαγάδα, από πολλές παρέες, πολλά μου χαπέτια έχουμε περάσει απίστευτα. Παιδί μάλαμα που, τι άλλο να πω, δεν ξέρω αυτά. Είναι... Λίγο. Φωτάρα μου. Γιάννη, θα αγαπάμε πολύ. Το ξέρουμε. Είστε καλά. Λοιπόν, θα σας αφιερώσουμε ένα πάρα πολύ ωραίο διπάτ. Πάρα πολύ ωραίο διπάτ. Είμαστε έτοιμοι, παιδιά? Αμέ.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.